Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 7 Φεβρουαρίου του 2023. Ο καιρός εδώ στην Αθήνα είναι βροχερός, πότε ρίχνει και λίγο χιόνι. Σε ορισμένες συνοικίες της Αθήνας το χιόνι έχει 20, 30, 40 πόντους. Αυτές που βρίσκονται γύρω από την Πεντέλη και προς την Πάρνηθα. Τέλος πάντων, δεν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην πόλη. Ας ελπίσουμε αυτή η κατάσταση να ξεπεραστεί χωρίς προβλήματα. Έχουμε σημαντικά ζητήματα, αρκετές σοβαρές πληροφορίες από την περιοχή του σεισμού και από τη Συρία και από την Τουρκία. Είναι το 7ο θέμα αυτό. Έχουμε σοβαρές πληροφορίες. Να ξεκινήσουμε πρώτα από την Ουκρανία. Είχαμε τους καθιερωμένους βομβαρδισμούς στη γραμμή του μετώπου πάνω από την περιοχή του Χάρκοβο, δηλαδή μέχρι την Χερσόνα, κλασικά και πάλι με βάση πάντα, προσέξτε, τις ανακοινώσεις του Υπουργού Άμυνας της Ουκρανίας. Είχαμε βομβαρδισμούς, συνεχίζονται οι προσπάθειες περικύκλωσης του Μπαχμούτ. Άλλες εξελίξεις, είχαμε κάποιους ισχυρές εκρήξεις, λέει, στη Μαριούπολη, απλά δεν υπάρχουν πληροφορίες για το τι ακριβώς ήταν και για ποιο λόγο έγιναν και αν υπήρχαν απώλειες. Επίσης είχαμε μία πληροφορία που λέει ότι η Γερμανία θα δώσει 187 Leopard 1 στην Ουκρανία, η Γερμανία, που σημαίνει 2 ταξιαρχίες συν, δηλαδή 2 πλήρεις ταξιαρχίες με Leopard 1. Να θυμίσουμε ότι τα Leopard 1 είναι τα πρώτα Leopard που βγήκαν, είχε και η Ελλάδα από αυτά, έχουν πυροβόλο 105 χιλιοστών, ενώ τα Leopard 2 έχουν 120 χιλιοστών, αλλά δεν είναι μόνο το πυροβόλο, υπάρχει και μια σειρά από συστήματα του άρματος, τα οποία έχουν εξυγχρονιστεί στο Leopard 2. Παρ' όλα αυτά είναι ένα άρμα υπολογίσιμο στο πεδίο, το Leopard 1, να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουν οι Ρώσοι όταν βγουν στο μέτωπο και συμμετέχουν στις επιχειρήσεις του Ουκρανικού στρατού. Χθες είχαμε και σήμερα από πλευράς της Βουλής διορισμούς. Υπουργός Εσωτερικών διορίστηκε ο κύριος Κλιμένκο. Να θυμίσουμε ότι ο προηγούμενος Υπουργός Εσωτερικών είχε σκοτωθεί με το δυστύχημα, το αεροπορικό δυστύχημα, όταν έπεσε το ελικόπτερο. Όλη η ηγεσία του Υπουργείου Εσωτερικών κατηγορήθηκε γι' αυτό, ή τέλος πάντων έγιναν έρευνες μήπως είχε εμπλοκεί ο προηγούμενος Υπουργός Εσωτερικών. Τώρα έβαλαν λοιπόν τον Κλιμένκο και είδα ότι έβαλαν ως επικεφαλής των υπηρεσιών ασφάλειας κάποιον Μαλούκ. Πιθανότατα ο Μπουντάνοφ, ο οποίος ήταν μέχρι τώρα διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών, τελικά τοποθετήθηκε στο Υπουργείο Άμυνας, και ο Ρεζνίκοφ σε κάποιο άλλο Υπουργείο. Δεν είδα στα ουκρανικά μέσα, δεν είδα πληροφορίες για αυτό το θέμα. Αυτά, δεν έχουμε άλλες πληροφορίες για το πρώτο θέμα. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα είναι, δεν ξέρω, όταν διάβασα το άρθρο, αδυνατό να το πιστέψω πραγματικά, και αφορά μία ανάρτηση που έκανε με βάση την εφημερίδα, τα πούμε όλα, την ουκρανική εφημερίδα Στράνα, που έκανε ο Αρέστοβιτς στο Telegram. Να πούμε ότι ο Αρέστοβιτς είναι ο σύμβουλος του Ζελένσκι, από την αρχή του πολέμου σύμβουλος. Είναι αυτός που όταν έπεσε ο πύραυλος σε μια πολυκατοικία στο Ντνίπρο, που είχαμε τους δεκάδες νεκρούς, όχι σε πολυκατοικία, πάνω σε νηπιαγωγείο. Νομίζω, εν πάση περιπτώσει, έπεσε σε πολυκατοικία στο Ντνίπρο, σε νηπιαγωγείο έπεσε το ελικόπτερο του Υπουργείου Εσωτερικών, είχε πολλούς νεκρούς, δεκάδες νεκρούς, και βγήκε ο Αρέστοβιτς την επόμενη μέρα και είπε ότι ο πύραυλος που έπεσε στην πολυκατοικία ήταν ουκρανικός. Δέχθηκε καταιγισμό κριτικής από ανθρώπους του Προέδρου και από την Ουκρανούς, και τελικά αναγκάστηκε να υποβάλει την παραίτησή του. Να δούμε λοιπόν τι λέει
ο Αρέστοβιτς, αλλά όχι μόνο ο Αρέστοβιτς, και ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας της Ουκρανίας. Ένα περίεργο σενάριο, να δούμε, έχουμε και μια συμβιλική δήλωση από πλευράς του Μετβέντεφ για το θέμα. Φήμες και εικασίες, λοιπόν, λέει ο Αρέστοβιτς, η Ουκρανία δεν έχει τις δυνάμεις να κερδίσει τον πόλεμο με τη Ρωσία. Λέει ο Αλεξέη Αρέστοβιτς, πρώην σύμβουλος του Ουκρανού Προέδρου Βόλοντιμιρ Ζελένσκι, ο οποίος υπέβαλε την παραίτησή του ύστερα από την παραδοχή ότι ο ουκρανικός και όχι ρωσικός πύραλος ήταν αυτός που έπληξε πολυκατοικίες στον Ντνίπρο, όπου και σκοτώθηκαν τουλάχιστον 45 άνθρωποι. Η παραδοχή αυτή του Αρέστοβιτς είχε προκαλέσει την οργή του Κιέβου, το οποίο και τον εξώθησε σε παραίτηση, παρά το γεγονός ότι και ο ίδιος είχε προσπαθήσει να τα μαζέψει. Δεν είναι αυτό που νομίζετε, παρεξηγήθηκε η δήλωσή μου κτλ. Μάλιστα στη νέα του παρέμβαση ο Αρέστοβιτς αναφέρει ότι δεδομένης της Ουκρανίας να κερδίσει τον πόλεμο, η Δύση καλό θα ήταν να εξετάσει το σενάριο των δύο κρατών όπως έγινε στην Κορέα. Αυτά έρχονται τώρα, 1,5 μήνα μετά εκείνες τις 5 δηλώσεις, τις δηλώσεις των 5 αξιωματούχων της Δύσης που ξεκίνησαν από 1 Δεκεμβρίου μέχρι 9, μέσα σε 10 μέρες, που μιλούσαν να δοθεί η Ανατολική Ουκρανία το 20% και το σχέδιο της CIA που δόθηκε στην Ουκρανία και στην Ρωσία. Η παραδοχή αυτή του Αρέστοβιτς, λοιπόν, η συνταγή της επιτυχίας, γράφει ο Αρέστοβιτς, η επιτυχία απαιτεί, για να νικήσουμε τους Ρώσους δηλαδή, απαιτούνται 400.000 άψογα εκπαιδευμένοι στρατιώτες με όπλα του ΝΑΤΟ. Τους έχουμε? Όχι. Θα υπάρξει τέτοια δύναμη στο άμεσο μέλλον? Όχι, δεν θα υπάρξει. Δεν θα υπάρξουν και αρκετά κέντρα εκπαίδευσης. Εμείς ως κοινωνία δεν είμαστε έτοιμοι για ένα τέτοιο αποτέλεσμα, αναφέρει ο Αρέστοβιτς στο Telegram. Αλλά το πιο ανησυχητικό είναι ότι και στη Δύση σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή ότι δεν μπορεί η Ουκρανία να νικήσει, και εμείς είμαστε απόλυτα εξαρτημένοι από αυτούς. Σου λέει, όσο η Δύση δεν είναι αποφασισμένη να νικήσει τη Ρωσία, από μόνοι μας δεν μπορούμε να το κάνουμε, άρα είμαστε εξαρτημένοι από αυτούς. Τι θα έπρεπε να κάνει η Δύση? Να δει το σενάριο των δύο κρατών όπως την Κορέα. Να δημιουργήσουν μια Νότια Κορέα με εγγυήσεις. Δηλαδή η Ουκρανία να είναι όπως η Νότια Κορέα που έχει εγγυήσεις από τις ΗΠΑ. Εγγυήσεις ασφάλειας. Αυτά φέρεται να υποστήριξε σε ανάρτησή του στο Telegram ο Αρέστοβιτς, όπως μεταδίδει η ουκρανική εφημερίδα Στράνα. Το σενάριο αυτό μάλιστα είχε επικαλεστεί προσφάτως και ο γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας και Άμυνας της Ουκρανίας, ο Αλεξέη Ντανίλοφ, ο οποίος φέρεται να υποστήριξε ότι θα μπορούσε να προσφερθεί στην Ουκρανία μια κορεατική εκδοχή συμφωνίας που θα περιλαμβάνει υπό όρους έναν 38ο παράλληλο. Υπενθυμίζεται πως τα σύνορα της Βόρειας και της Νότιας Κορέας έχουν οριστεί από τον 38ο παράλληλο, που αποτελεί μια αποστρατιωτικοποιημένη ζώνη. Αυτή η αποστρατιωτικοποιημένη ζώνη παρεμβάλλεται φυσικά μεταξύ της Βόρειας και της Νότιας Κορέας. Έχουμε σχόλιο από τη Ρωσία. Σχολιάζοντας αυτές τις πληροφορίες, ότι δηλαδή προσφέρθηκε στην Ουκρανία μία πρόταση ειρηνευτικής συμφωνίας στο πλαίσιο των δύο κρατών όπως στην Κορέα, η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα υποστήριξε ότι πρόκειται για φήμες και εικασίες. Ενώ, δεν το απέρριψε δηλαδή, αλλά είπε φήμες και εικασίες, ενώ αντίστοιχη ήταν και η δήλωση του Μετβέντεφ, λίγο πιο επιθετική, δεν την απέρριψε και αυτός. Λοιπόν, αυτό ήταν το δεύτερο θέμα. Να πάμε στο επόμενο. Το επόμενο θέμα είναι οι δηλώσεις του Κίσινγκερ για το θέμα, που επαναλαμβάνω, επειδή ο άνθρωπος αυτός έχει μια βαρύτητα, ήταν συμβουλάτορας του Πούτιν, παρακαλώ, παρότι είναι 90 τόσο χρονών, 99 πόσο είναι, μέχρι πριν τον πόλεμο ήταν συμβουλάτορας και του Πούτιν, φυσικά και του Λευκού Οίκου. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος πάντα πίστευε ότι η Ρωσία θα πρέπει να είναι στραμμένη προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, προς την Ευρώπη, προς τη Δύση, και με τον τρόπο αυτό να ελέγχεται η επιθετικότητά της και οι ενέργειές της.
Στη συνέχεια, όταν φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και όταν είναι πλάκη το ΝΑΤΟ με την αποστολή οπλικών συστημάτων, άλλαξε, έλεγε να μην μπει η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ, να είναι μια αποστατικοποιημένη ενδιάμεση περιοχή μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας. Πριν από μερικές εβδομάδες άλλαξε άποψη, δέχθηκε δηλαδή, είπε αλλάζω άποψη να μπει στο ΝΑΤΟ, αλλά μετά τον πόλεμο η Ρωσία να στραφεί και πάλι προς την Ευρώπη, είπε. Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς εννοεί. Να δούμε όμως, έχουμε καινούργια δήλωση. Λέει λοιπόν, βλέποντας ότι κλιμακώνονται οι ενέργειες εξοπλισμού της Ουκρανίας από τη μία πλευρά, της Ρωσίας να συγκεντρώνει στρατεύματα από την άλλη, ότι αυτά δημιουργούν ένα κλίμα, ένα πεδίο το οποίο μπορεί να εκραγεί. Λέει λοιπόν, κίνδυνος να αναπτυχθούν τα πιο καταστροφικά όπλα στον κόσμο σε Μέση Ανατολή, λέει ο Κίσινγκερ. Τη θέση πως οι ΗΠΑ στερούνται ενότητα στο εσωτερικό τους σε μια χρονική περίοδο μεγάλων διεθνών προκλήσεων, διατύπωσε ο Χένρι Κίσινγκερ, πρώην Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ. Σε ομιλία του σε εκδήλωση για τον πρώην πρόεδρο Ρόναλντ Ρίγκαν, ο Κίσινγκερ σημείωσε ότι σήμερα υποφέρουμε ξανά από εγχώριο διχασμό και διεθνή αναταραχή σχετικά με το ποιοι είμαστε και τι πρεσβεύουμε. Μας είναι δύσκολο να διατηρήσουμε την εσωτερική συνοχή που είναι απαραίτητη για να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας, υπογράμμισε ο Κίσινγκερ. Κατά τον Κίσινγκερ, οι μεγάλες προκλήσεις είναι πέρα από τον πόλεμο που αναφερθήκαμε της Ρωσίας, είναι οι φιλοδοξίες της Κίνας και η κατάσταση που επικρατεί στη Μέση Ανατολή, όπου, όπως είπε, υπάρχει κίνδυνος να αναπτυχθούν τα πιο καταστροφικά όπλα στον κόσμο. Αναφερόμενος στον πόλεμο στην Ουκρανία, υποστήριξε ότι δεν φαίνονται στοιχεία ύφεσης, ενώ ιδιαίτερη αναφορά έκανε και στο θέμα της ανάπτυξης της τεχνικής νοημοσύνης, που, όπως είπε, μεταμορφώνει την ίδια την ανθρώπινη συνείδηση. Κάθε μία από αυτές τις προκλήσεις απαιτεί ένα συνδυασμό δύναμης και συνεννόησης. Ο Ρίγκαν καταλάβαινε περισσότερο από τον καθένα πώς να ενσωματώνει τα στοιχεία της εξουσίας και της συμφιλίωσης, υποστήριξε ο Κίσινγκερ. Άρα, ποιες είναι οι 4 διαπιστώσεις του. Η μία είναι οι φιλοδοξίες της Κίνας και θα δείτε στη συνέχεια έχουμε σημαντικά θέματα. Η δεύτερη είναι ότι στην Ουκρανία δεν έχουμε σημάδια ύφεσης. Η τρίτη, ότι στη Μέση Ανατολή υπάρχει κίνδυνος να αναπτυχθούν τα πιο επικίνδυνα όπλα στον κόσμο. Και η τέταρτη, η τεχνητή νοημοσύνη. Εδώ θα ήθελα να πω, αν και δεν είμαι ειδικός στο θέμα, απλές σκέψεις κάνω όπως μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς, ότι όσο η τεχνητή νοημοσύνη μπαίνει στην καθημερινότητα των απλών ανθρώπων, υποκαθιστά τον άνθρωπο στην ουσία. Δηλαδή, κάποιοι ευφιέστατοι άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι δημιουργούν την τεχνητή νοημοσύνη, σκέφτονται αυτοί για μας, και όσο περιορίζονται οι τομείς ανάπτυξης του ανθρώπινου εγκεφάλου, δηλαδή όπου υποκαθίσταται ο εγκέφαλος του κάθε ανθρώπου από την τεχνητή νοημοσύνη, τόσο περιορίζεται και ο ίδιος, είτε το γνωστικό υπόβαθρο του κάθε ανθρώπου, αλλά ακόμα και οι δεξιότητες. Όταν τα κάνουν άλλοι αντί για μας, τότε ξέρετε περιορίζονται και οι δυνατότητες. Και τι λέει λοιπόν, προσέξτε εδώ πώς το είπε, η ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης μεταμορφώνει την ίδια την ανθρώπινη συνείδηση, δηλαδή και το νου αλλά και τις δεξιότητες των ανθρώπων. Νομίζω ότι ίσως είναι και η μεγαλύτερη απειλή για την ανθρωπότητα, ίσως να είναι η τεχνητή νοημοσύνη, και γι' αυτό δεν ξέρω πόσο έχει απασχολήσει τις κυβερνήσεις ή την ελληνική κυβέρνηση στο θέμα αυτό, αλλά νομίζω ότι και η τεχνητή νοημοσύνη θα πρέπει στο θέμα αυτό να υπάρχει ενημέρωση του κόσμου, των παιδιών, στις σχολείες, στις όλους τους τομείς εκπαίδευσης, αλλά και των πολιτών, να περιοριστεί η χρήση της στα απολύτως απαραίτητα. Δεν μπορεί να γίνουμε δούλοι της τεχνητής νοημοσύνης, διότι όταν θα εκλείψει η τεχνητή νοημοσύνη, ο άνθρωπος θα είναι ένας άλλος άνθρωπος σε σχέση με αυτό που είναι τώρα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι, ξέρετε, είμαι από αυτούς που είπα ότι οι κυρώσεις, όταν αποφάσισα να κάνω τις κυρώσεις, τα βίντεο είναι εδώ, είχα πει το εξής. Όταν η Ευρώπη επιβάλλει κυρώσεις στη Ρωσία, τότε επειδή αυτόν στον οποίο επιβάλλονται οι κυρώσεις ασφαλώς θα έχει
κάποιες απώλειες, αλλά κυρώσεις όταν επιβάλλουμε εμείς σημαίνει ότι από τη στιγμή που υπάρχουν δύο όταν γίνεται μια συναλλαγή, όταν επιβάλλεις κυρώσεις σε αυτόν που είτε εξάγει είτε εισάγει, επιβάλλεις στην ουσία κυρώσεις και αυτόν που είτε εξάγει είτε εισάγει από την άλλη πλευρά, δηλαδή σε εμάς, τους ίδιους. Και όταν κάποια προϊόντα που προέρχονται από τη Ρωσία, από αυτόν που υφίσταται τις κυρώσεις, είναι και ίσως και μοναδικά, έχουμε εξάρτηση όπως η ενέργεια, τότε η τιμωρία είναι μεγαλύτερη για μας, αφού αυτός που έχει τα αγαθά, τα ενεργειακά, μπορεί να τα δώσει και αλλού. Και είδαμε ότι έτσι επαληθευθήκαμε, έπαθε τεράστιες ζημιές η οικονομία της Ευρώπης, τεράστιες, και της Γερμανίας, και από τη στιγμή που της Γερμανίας είναι και η ατμομηχανή της Ευρώπης, η οικονομία της Γερμανίας, όλοι μας έχουμε υποστεί και το ξέρετε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, τώρα φαίνεται όμως ότι η Ρωσία πονάει. Δηλαδή, όταν γίνονται σωστά οι κυρώσεις, τότε φέρνουν και αποτελέσματα. Άρα, διαβάζω ότι η Ρωσία πέρασε σε δημοσιονομικό έλλειμμα έναντι πλεονάσματος στην αντίστοιχη περσινή περίοδο, κυρίως λόγω της μείωσης των εσόδων από ενεργειακά προϊόντα. Το Ρωσικό Υπουργείο Οικονομικών δημοσίευσε προκαταρκτική εκτίμηση της εκτέλεσης του Ομοσπονδιακού Προϋπολογισμού για τον Ιανουάριο του 2023, όπως αναφέρεται στο δελτίο τύπου του Υπουργείου. Σύμφωνα με το Υπουργείο Οικονομικών, τα έσοδα του προϋπολογισμού υποχώρησαν κατά 35% σε ετήσια βάση, από τα 2,1 τρισεκατομμύρια ρούβλια τον Ιανουάριο του 2022 στα 1,36 τρισεκατομμύρια ρούβλια το 2023. Ενώ οι δαπάνες του προϋπολογισμού για την ίδια περίοδο αυξήθηκαν κατά 59% κυρίως λόγω του πολέμου. Το συνολικό έλλειμμα του προϋπολογισμού για την υποεξέταση περίοδο ξεπέρασε το 1,7 τρισεκατομμύρια ρούβλια έναντι πλεονάσματος 125 δισεκατομμυρίων ρουβλιών την ίδια περίοδο πέρυσι. Προσέξτε, αφενός μεν έχουμε μείωση από τα έσοδα από ενεργειακές πρώτες ύλες, αλλά έχουμε και αύξηση των δαπανών του προϋπολογισμού λόγω του πολέμου, και έτσι υπάρχει το 1,7 τρισεκατομμύρια ρούβλια έλλειμμα του προϋπολογισμού. Τα έσοδα της Ρωσίας από πετρέλαιο και φυσικό αέριο ανήλθαν σε 426 δισεκατομμύρια ρούβλια τον Ιανουάριο και μειώθηκαν κατά 46,4% σε σύγκριση με τον Ιανουάριο του 2022. Παρ' όλα αυτά, το Υπουργείο θεωρεί ότι η προσωρινή εκτίμηση είναι σύμφωνη με τη δυναμική που προβλέπει ο νόμος για τον προϋπολογισμό του 2023. Το Δεκέμβριο το δημοσιονομικό έλλειμμα ήταν ακόμα υψηλότερο, φτάνοντας στο ρεκόρ των 3,8 τρισεκατομμυρίων ρουβλίων. Αυτό οφειλόταν στην πτώση των τιμών του ρωσικού αργού πετρελαίου μάρκας Urals, στη μείωση των προμηθειών φυσικού αερίου προς την Ευρώπη και στην αύξηση των δαπανών, οι οποίες ήταν 3 φορές υψηλότερες από τον προηγούμενο μήνα. Για το σύνολο το 2022, το δημοσιονομικό έλλειμμα ανήλθε σε 3,3 τρισεκατομμύρια ρούβλια, 2,3% του ΑΕΠ, το οποίο είναι περίπου 3 φορές υψηλότερο από το προγραμματισμένο τον Σεπτέμβριο. Φαίνεται ότι οι κυρώσεις άρχισαν να δουλεύουν, οι στοχευμένες στα πλαφόν, στο πετρέλαιο και αυτά, άρχισαν να δουλεύουν στους τελευταίους μήνες. Το έλλειμμα αυτό οφειλόταν εν μέρει στο γεγονός ότι οι δαπάνες του προϋπολογισμού αποδείχθηκαν κατά 2,2 τρισεκατομμύρια ρούβλια υψηλότερες από τις προβλεπόμενες, λόγω πολέμου. Στις 5 Δεκεμβρίου τέθηκε σε ισχύ το ευρωπαϊκό εμπάργκο στο ρωσικό πετρέλαιο, μαζί με ένα ανώτατο όριο τιμών. Επειδή οι αγοραστές του ρωσικού αργού πρέπει τώρα να αναζητηθούν στην Ασία, η έκπτωση του ρωσικού Urals έναντι του Brent της Βόρειας Θάλασσας έχει υπερβεί το 40%. Η Ρωσία χρηματοδοτεί το δημοσιονομικό της έλλειμμα με τη δημιουργία εγχώριου χρέους και το Ταμείο Εθνικού Πλούτου. Η δυνατότητα ρευστοποίησης του Ταμείου μειώθηκε κατά 37% το 2022. Άρα άρχισε να πονάει η Ρωσία. Εγώ δεν είμαστε οικονομολόγοι. Θα δούμε πώς αυτό θα επηρεάσει την βούληση της Ρωσίας να συνεχίσει τον πόλεμο και με ποιον τρόπο θα τον συνεχίσει, εάν το έλλειμμα φτάνει σε αυτά τα επίπεδα. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Υπάρχει ένα, όπως είναι γνωστό, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής εδώ και περίπου 2,5-3 δεκαετίες
για να μπορέσουν, άλλαξαν το δόγμα τους, το παραγωγικό τους δόγμα. Δηλαδή, για να κρατήσουν το αμερικανικό όνειρο ζωντανό, η αμερικανική οικονομία μετέφερε σταδιακά τις παραγωγικές της δράσεις στην Κίνα, όπου υπάρχουν δύο πράγματα. Πρώτον, πολύ φτηνό εργατικό δυναμικό και δεύτερον, υπάρχει ένα κράτος που εξασφαλίζει τις επενδύσεις, δηλαδή δεν επιτρέπει ούτε τα δικαστικά ούτε τα συνδικαλιστικά, άρα φτηνό δυναμικό και ένα σταθερό επενδυτικό περιβάλλον ήταν αυτό που προσέλκυσε τις αμερικανικές επενδύσεις, μετέφεραν εκεί όλη την παραγωγική δραστηριότητα, πολύ μεγάλο μέρος από τις ΗΠΑ στην Κίνα. Εκεί όμως μεταφέροντας τις παραγωγικές αυτές δραστηριότητες μετέφεραν και τεχνολογία. Και σταδιακά η Κίνα πήρε την τεχνολογία, όσο και να προστατέψεις, δεν γίνεται όταν σε φιλοξενεί κάποιος, πήρε την τεχνολογία, μιμήθηκε, άρχισε να παράγει προϊόντα σαν τα δυτικά, πολύ χαμηλής ποιότητας, σταδιακά όμως, όπως μου έλεγε ένας φίλος που εισάγει, μεγάλος επιχειρηματίας, πράγματα, εισήγαγε στην αρχή υφάσματα από την Κίνα και μετά και άλλα πράγματα, ενώ λοιπόν στην αρχή χλεβάζαμε αυτά που έφερνε, από ένα σημείο και μετά μου είπε, όχι, η ποιότητά τους έχει ξεπεράσει τα ευρωπαϊκά. Και μου είπε άνθρωπος της αγοράς που δεν σηκώνει. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι έκλεψαν την τεχνολογία και άρχισαν σταδιακά να την εθνικοποιούν, να την κάνουν δικιά τους. Αυτή λοιπόν η κατάσταση δημιούργησε για τις ΗΠΑ που επωφελήθηκαν από αυτή την κατάσταση 2-3 δεκαετίες, διότι έπαιρναν φτηνά αγαθά τα οποία τα εμπορευόντουσαν και κέρδιζαν, και όχι μόνο από την αμερικανική αγορά, τα πουλούσαν και παγκοσμίως, έτσι, κινητά και όλα αυτά. Ξέρετε, οι παραγωγικές διαδικασίες ήταν οι περισσότερες στην Κίνα. Αυτή η κατάσταση όμως κάποια στιγμή δημιούργησε έναν μεγάλο ανταγωνιστή και σταδιακά η Κίνα άρχισε να κάνει και διάφορα, να αγοράζει αμερικανικό χρέος, να αγοράζει ακίνητα στις ΗΠΑ, να στέλνει στρατιές νέων Κινέζων να σπουδάζουν στα αμερικάνικα πανεπιστήμια και να κλέβουν στην ουσία όλο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, να το μεταφέρουν στην Κίνα, δηλαδή εμπειρία δεκαετιών ή και αιώνων πανεπιστημίων, πήραν τα εκπαιδευτικά προγράμματα, τα μετέφεραν στην Κίνα και πλέον δημιουργήθηκε ένας τεράστιος ανταγωνιστής, νούμερο 2 δηλαδή δύναμη αυτή τη στιγμή στον κόσμο δεν είναι η Ρωσία, μετά την Αμερική είναι η Κίνα, και μάλιστα υπάρχουν απόψεις που λένε ότι μέσα σε τη δεκαετία που διανύουμε το ΑΕΠ της Κίνας θα ξεπεράσει αυτό της Αμερικής. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, άρα η Αμερική έχει αρχίσει τις διαδικασίες αποκινεζοποίησης της παραγωγής. Όμως, ένας φίλος ο οποίος κάνει και μελέτες και ενημερώνει μεγάλους επενδυτές μου είπε ότι όταν τολμήσεις να πεις κάτι για την Κίνα μπορεί να σου κόψουν τη χρηματοδότηση. Γιατί ακόμα οι μεγάλες εταιρείες κρατούν παραγωγικές διαδικασίες στην Κίνα. Και έτσι άρχισε η διαδικασία σταδιακής αποκινεζοποίησης της παραγωγικής διαδικασίας αμερικανικών συμφερόντων, μεταφορά σε άλλες χώρες. Η Κίνα όμως, επειδή έχει στραφεί προς την Ευρώπη. Και εδώ βλέπουμε ότι μια σειρά κινεζικών βιομηχανιών συμπεριλαμβανομένων του κολοσσού κατασκευαστικών μηχανημάτων Sunny Heavy Industry και το προμηθευτή ανταλλακτικών ηλεκτρικών οχημάτων Sanhua Intelligent Controls έχουν συγκεντρώσει δισεκατομμύρια δολάρια στο ελβετικό χρηματιστήριο Swiss Exchange μέσω παραστατικών τίτλων μετοχών GDR από τότε που ξεκίνησε ένα πρόγραμμα διασταυρούμενης εισαγωγής στο χρηματιστήριο πέρσι τον Ιούλιο. Τώρα η βαρέων βαρών εταιρεία μπαταριών της Κίνας Contemporary Amperex Technology κάνει άλματα επιδιώκοντας να συγκεντρώσει τουλάχιστον 5 δισεκατομμύρια δολάρια μέσω GDR στη μεγαλύτερη τέτοια έκδοση από κινεζική εταιρεία. Καθώς οι συγκεκριμένες εταιρείες διευρύνουν το αποτύπωμά τους, οι παγκόσμιοι κατασκευαστές ηλεκτρικών οχημάτων θα πρέπει να βρίσκονται σε εγρήγορση, καθώς τα αυτοκίνητα, τα ανταλλακτικά και οι μπαταρίες της Κίνας βρίσκουν ασφαλές καταφύγιο σε μια νέα αγορά, στην Ευρώπη δηλαδή. Η κίνηση είναι καλά τοποθετημένη από άποψη χρονικού σημείου και αξιοποιεί στο έπακρο τη ρυθμιστική πίεση για τη μείωση των εκπομπών ρήπων, καθώς και τις πιέσεις εφοδιαστικής αλυσίδας οι οποίες σιγοβράζουν.
Στα τέλη του περασμένου έτους η Ευρώπη ανακοίνωσε απαιτήσεις όλα τα νέα αυτοκίνητα και φορτηγά τα οποία ταξινομούνται στην περιοχή να έχουν μηδενικές εκπομπές έως το 2035 και οι μέσες εκπομπές των νέων αυτοκινήτων να έχουν μειωθεί κατά 55% μέχρι το τέλος αυτής της δεκαετίας. Το νέο αυτό πλαίσιο επιτάχυνε τη ζήτηση για πράσινα οχήματα τόσο πολύ που η διείσδυση των ηλεκτρικών οχημάτων στην περιοχή αναμένει να φτάσει στο 64% στο 2030, ξεπερνώντας το ρυθμιστικό όριο του 50% σύμφωνα με αναλυτές της Standard & Poor's Global Mobility και της Citigroup. Επιπλέον, χώρες σε όλο τον κόσμο συναγωνίζονται για αυτάρκεια, καθώς πολιτικές όπως ο νόμος για τη μείωση του πληθωρισμού στις ΗΠΑ δημιουργούν μια αίσθηση επίγοντος. Για την Ευρώπη, ωστόσο, η επίτευξη αυτών των στόχων, καθώς και των στόχων βιομηχανικής παραγωγής, δεν θα είναι εύκολη χωρίς το εργοστάσιο του κόσμου, δηλαδή την Κίνα. Οι κατασκευαστές προσπαθούν να αυξήσουν την παραγωγή και να ενισχύσουν τις κεφαλαιοχικές δαπάνες για να πετύχουν τους δικούς τους στόχους στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Ταυτόχρονα αντιμετωπίζουν υψηλούς λογαριασμούς ενέργειας και αυξανόμενο κόστος πρώτων υλών. Θα χρειαστούν μπαταρίες, θερμικές βαλβίδες, κινητήρες και όλα τα άλλα εξαρτήματα τα οποία συνθέτουν ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Για να χτίσουν τα εργοστάσια τους, οι εταιρείες θα χρειαστούν και εξκαφείς. Οι κινέζικες εταιρείες εκμεταλλεύονται αυτή την αυξανόμενη βιομηχανική ζήτηση για να επεκτείνουν τις δραστηριότητες τους στο εξωτερικό. Η Sunny Heavy, για παράδειγμα, ενίσχυσε ήδη τις εξαγωγές της παρά τη σχετική καθήλωση των πωλήσεών της στο εξωτερικό. Εν τω μεταξύ, η ελάχιστη γνωστή Zhenjiang Sanhua, η οποία κατασκευάζει μια ποικιλία βαλβίδων και υπήρξε βασικός προμηθευτής για παγκόσμιας κλίμακας κατασκευαστές ηλεκτρικών οχημάτων, επρόκειτο να συγκεντρώσει περίπου $1 δισεκατομμύριο μέσω GDR στην Ελβετία. Η εταιρεία κατασκευής μπαταριών ηλεκτρικών οχημάτων Gotion High Technology είναι τώρα πιο κοντά στην αγορά της Volkswagen, η οποία είναι και ο μεγαλύτερος μέτοχός της. Λοιπόν, το άρθρο είναι από το Bloomberg, έχει και άλλα στοιχεία. Να το μαζέψουμε λίγο. Η Κίνα, κυρίως μέσω, ξέρετε, υπάρχει μια πολιτική απόφαση και στις ΗΠΑ και στην Ευρώπη, της λεγόμενης πράσινης μετάβασης. Όμως δεν υπάρχουν οι υποδομές να υποστηρίξουν αυτή τη διαδικασία, έχουν μπει συγκεκριμένοι στόχοι και έρχεται η κινέζικη βιομηχανία που είναι πιο ανταγωνιστική της αμερικανικής και πλέον καλύπτει τις ανάγκες της ευρωπαϊκής αγοράς. Να πω και κάτι άλλο. Όπως μου εκμυστηρεύτηκε υπουργός, υπήρχε ένας ανταγωνισμός για να μπει στην αγορά, την ελληνική αγορά, το κινέζικο 5G και το αμερικάνικο. Και ξέρετε, υπάρχει ένας τρομερός ανταγωνισμός, εμπάργκο δηλαδή βάζουν στην αμερικανική τεχνολογία. Μου εκμυστηρεύτηκε λοιπόν ότι σύμφωνα με τους συμβούλους, τους τεχνικούς συμβούλους, το κινέζικο είναι πιο αξιόπιστο από το αμερικάνικο. Παρ' όλα αυτά η Ελλάδα επέλεξε το αμερικάνικο για λόγους πολιτικούς. Τι θέλω να πω? Ο ανταγωνισμός είναι σκληρός και αυτό είναι ένα ζήτημα που έχει να κάνει με τις προτεραιότητες της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής, που φαίνεται από αυτά που είδαμε και για τις δύο Κορέες, φαίνεται ότι το σκέφτονται στις ΗΠΑ να βρουν ένα τέλος στον πόλεμο με τη Ρωσία για να στραφούν πλέον προς την κύρια απειλή που είναι και η Κίνα. Και πάμε τώρα να δούμε τι έγινε και με το που είναι το επόμενο θέμα, τι έγινε και με τον μπαλόνι. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Δεν το γνώριζα, προσπάθησα να δω, να διαβάσω, να ρωτήσω και εδώ κοιτάξτε τι έγινε με τον μπαλόνι. Λοιπόν, καταρχάς, διαβάζω ότι, όπως λέει και το CNN και το Πολίτικο, η Καθημερινή, ότι επί διακυβέρνησης Τραμπ 3 μπαλόνια τουλάχιστον κινέζικα έκαναν την ίδια διαδρομή με αυτό που κατέρριψαν οι Αμερικανοί πρόσφατα στις ακτές της Νότιας Καρολίνας. Γι' αυτό στο άρθρο που διαβάσαμε χθες, που φαίνεται ότι οι ΗΠΑ αναγκάστηκαν να το καταρρίψουν για να εμπεδοθεί το αίσθημα της ασφάλειας στους Αμερικανούς πολίτες. Και εδώ υπάρχουν ερωτηματικά, τα διαβάσαμε χθες.
Πώς είναι δυνατόν, μπήκε στην Αλάσκα, εκεί δεν είναι ένα αέριος χώρος, τον είπα. Γιατί δεν το κατέριψαν εκεί? Που εκεί θα μπορούσε να καταρριφτεί, δεν υπάρχουν και κατοικημένοι τόποι, ολόκληρη η Αλάσκα. Πέρασε ολόκληρο τον Καναδά. Καταρχάς δεν υπήρχαν δημοσιεύματα όταν πέρασε στην Αλάσκα. Πέρασε στο Αϊντάχο, αν δεν κάνω λάθος, και όταν στη Μοντάνα το είδαν οι πολίτες και έγιναν δημοσιεύματα, μετά ενδιαφέρθηκε η Αμερικανική κυβέρνηση. Και εκεί λένε, θα δείτε παρακάτω, ότι υπάρχουν πυρηνικές κεφαλές στη Μοντάνα και ότι υπάρχουν τεχνικά στοιχεία, θα τα διαβάσουμε. Εν πάση περιπτώσει, εδώ φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχουν και τρύπες στο σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης. Γι' αυτό είχα πει κάποια στιγμή ότι η Ελλάδα με το δίκτυο ραντάρ που έχει, εντάξει δεν έχουμε δορυφόρους, αλλά με το δίκτυο ραντάρ που έχει και το σύστημα της αντιαεροπορικής άμυνας είναι ένας από τους καλύτερους φυλασσόμενους εναέριους χώρους στον κόσμο και θεώρησαν ορισμένοι ότι υπερέβαλα. Για να δούμε λοιπόν τι έγινε με τον μπαλόνι. Το Αμερικανικό Πεντάγωνο παραδέχθηκε τη Δευτέρα ότι λόγω ενός κενού στην ενημέρωσή του τον καιρό της διακυβέρνησης των ΗΠΑ από τον Ντόναλντ Τραμπ, τουλάχιστον 3 κινεζικά κατασκοπευτικά μπαλόνια πέρασαν πάνω από τις υπηρετικές ΗΠΑ, όπως αποκάλυψε το CNN. Η αποκάλυψη έρχεται μερικές μέρες μετά την κατάρριψη άλλου μπαλονιού πάνω από την Νότια Καρολίνα, το οποίο η Κίνα παραδέχεται ότι της ανήκε. Συγγνώμη, δηλαδή λέει το Πεντάγωνο ότι δεν έχει ενημέρωση από τον Τραμπ. Μα το Πεντάγωνο έπρεπε, αυτό έχει τα ραντάρ. Ο Τραμπ από πού? Από την NASA, δεν ξέρω δηλαδή πώς λειτουργεί στην Αμερική το σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης, αλλά μου φαίνεται περίεργο το Πεντάγωνο να επικαλείται κενό ενημέρωσης από την περίοδο της διακυβέρνησης Τραμπ. Το κενό ενημέρωσης στο οποίο αναφέρθηκε ο στρατηγός Glenn Van Herk αφορούσε στην παρακολούθηση αντικειμένων εν πτήση τότε. Υπάρχει σχετική αναφορά του Πενταγώνου από τον Απρίλιο του 2022 που κάνει λόγο για ένα κατασκοπευτικό αερόστατο από την Κίνα που πέταξε γύρω από ολόκληρο τον πλανήτη το 2019 σε ύψος 65.000 ποδών, κατεβαίνοντας τόσο πάνω από τη Χαβάη όσο και κατά μήκος της Φλόριντα πριν ανέβει ξανά ψηλότερα. Η έκθεση πληροφοριών της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας είναι η πρώτη ένδειξη ότι οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ γνώριζαν τα κινεζικά κατασκοπευτικά μπαλόνια πολύ πριν από το τελευταίο περιστατικό. Ωστόσο, δεν είναι σαφές από τα έγγραφα πότε οι Αμερικανοί αξιωματούχοι ενημερώθηκαν για πρώτη φορά για τις κινεζικές πτήσεις ή τι αξιολόγησαν σχετικά με το σκοπό τους. Η Κίνα έχει αναπτύξει πολλαπλά μπαλόνια μεγάλου υψομέτρου που μπορούν να λειτουργούν στα 65.000 πόδια ή ακόμα και στα 328.000 πόδια και επί μήνες κάθε φορά, προσθέτει η αξιολόγηση της Αμερικανικής Αεροπορίας. Η είδηση έρχεται καθώς αξιωματούχοι της κυβέρνησης Τραμπ αμφισβήτησαν τις τελευταίες ημέρες πως τα κινεζικά κατασκοπευτικά μπαλόνια θα μπορούσαν να διέσχισαν τη ΣΥΠΑ με τον ίδιο τρόπο χωρίς να το γνωρίζουν οι Αμερικανοί, όπως είχαν αναφέρει η κυβέρνηση Biden και ανώτεροι αξιωματούχοι στο αμυντικό τομέα. Στις πρώτες ημέρες της κυβέρνησης Biden, ένα κινεζικό κατασκοπευτικό μπαλόνι διέσχισε για λίγο τις υπηρετικές ΗΠΑ όπως έχουν παραδεχτεί Αμερικανοί αξιωματούχοι. Εδώ λοιπόν φάσκουν και αντιφάσκουν. Μας λέει το Πεντάγωνο δεν ήξερε και μετά λέει ότι η αεροπορία είχε πληροφορίες. Πώς, άμα είχε πληροφορίες, πώς δεν ήξερε το Πεντάγωνο? Η πολεμική αεροπορία δεν ανήκει στο Πεντάγωνο. Τώρα λέει, εν πάση περιπτώσει, εκεί κάτι συμβαίνει εκεί. Τι ήταν ή τι θα μπορούσε να είναι τελικά αυτό το μπαλόνι που πετούσε στον ουρανό τον ΗΠΑ. Είναι ενδιαφέρον πιστεύω, έτσι. Από τη στιγμή που είναι οι δύο μεγάλες δυνάμεις πλέον, το Πεκίνο κάνει λόγο για μετεωρολογικό όργανο. Οι ΗΠΑ υποπτεύονται ότι πρόκειται για ένα κατασκοπευτικό εργαλείο. Τα μπαλόνια είναι τεράστια και πετούν σε μεγάλο υψόμετρο. Παρέχουν μια εναλλακτική επιλογή παρατήρησης στους δορυφόρους, οι οποίοι βρίσκονται σε υψηλότερο υψόμετρο, σε χαμηλή ή μεσαία γήινη τροχιά από τους δορυφόρους. Αυτά τα κατασκοπευτικά μπαλόνια έχουν συνδεδεμένο εξοπλισμό υψηλής τεχνολογίας, συμπεριλαμβανομένων καμερών και αισθητήρων. Τα κατασκοπευτικά μπαλόνια περιέχουν αέριο όπως υδρογόνο και ήλιο, που τα βοηθούν να κινούνται με τον άνεμο, αλλά Αμερικανοί αξιωματούχοι είπαν ότι αυτό το μπαλόνι διέθετε ελικοφόρο σύστημα αλλαγής κατεύθυνσης. Λοιπόν, είναι πάνω από τα εμπορικά αεροπλάνα, είπαμε, ακόμα και από τα μαχητικά και από τα κατασκοπευτικά αεροπλάνα. Πετούν σε μεγαλύτερο ύψος. Αυτό λοιπόν πετούσε 60.000 πόδια, ενώ
τα περισσότερα εμπορικά αεροσκάφη φτάνουν μέχρι τις 40.000 πόδια, άρα ήταν πάνω από τα υψόμετρα που πετούν τα εμπορικά αεροσκάφη. Τώρα λέει ότι από ενέργεια είχαμε τους ηλιακούς συλλεκτήρες, λέει είναι πιθανόν αυτές οι κάμερες να δουν έξω από το ορατό μέρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος όπως το υπέρυθρο, επιτρέποντάς τους να καταγράφουν εικόνες και μετά τη δύση του ηλίου. Οι ΗΠΑ ανησύχησαν επειδή το μπαλόνι περιπλανήθηκε πάνω από περιοχές της Μοντάνα, όπου βρίσκονται πυρηνικές κεφαλές. Η Κίνα επιμένει ότι ήταν μετεωρολογικό, αλλά οι ΗΠΑ λένε ότι μετέφερε εξοπλισμό που συνήθως δεν σχετίζεται με τυπικές μετεωρολογικές δραστηριότητες ή άλλες καθαρά επιστημονικές έρευνες. Οι ειδικοί αναφέρουν ότι το μπαλόνι αυτό θα μπορούσε να φέρει εξοπλισμό καταγραφής της ικανότητας των ΗΠΑ να ανιχνεύει εισερχόμενες από αέρος απειλές και να βρει τρύπες στο σύστημα προειδοποίησης αεράμενας της χώρας. Τα είπαμε αυτά. Τρύπες. Μπορεί επίσης να επέτρεψε τους Κινέζους να αισθανθούν ηλεκτρομαγνητικές εκπομπές που οι δορυφόροι μεγαλύτερο υψόμετρο δεν μπορούν να ανιχνεύσουν, όπως ραδιοσυχνότητες χαμηλής ισχύως που θα μπορούσαν να τους βοηθήσουν να κατανοήσουν πώς επικοινωνούν διάφορα αμερικανικά οπλικά συστήματα μεταξύ τους. Νομίζω, αν είναι κανένας φίλος, ότι οι χαμηλές συχνότητες επικοινωνίας έχουν τα υποβρύχια. Νομίζω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο 7ο θέμα που είναι ο σεισμός και από τον οποίο είπαμε ότι έχουμε αρκετές πληροφορίες από την Τουρκία. Λοιπόν, καταρχάς υπάρχει μια πληροφορία που μεταδίδεται ότι οι Τούρκοι είναι αδιόρθωτοι, έκαναν βομβαρδισμό στο Τελ Ριφάτ ενώ υπάρχει ο σεισμός. Η Τελ Ριφάτ είναι μια περιοχή δίπλα στο Αφρίν που είναι Κούρδοι. Οι πρόσφυγες από το Αφρίν οι περισσότεροι είναι εκεί, περίπου 200.000 άνθρωποι είναι, 300.000. Είδα λοιπόν, έψαξα, βρήκα, όντως έγινε βομβαρδισμός, έγινε πριν 5 μέρες, άρα έγινε πριν τον σεισμό. Επίσης υπάρχει μια αναφορά κάπου για 2 ναύτεξ που εξέδωσαν οι Τούρκοι, μία στη Χίο και μία στην Ανατολική Κρήτη, νομίζω χθες έγινε, αλλά δεν το ξέρω το θέμα, το αναφέρω, το διάβασα, δεν το έψαξα για να το επιβεβαιώσω. Το διάβασα πάντως και εγώ στο News Break, στο Break News. Τώρα, αυτά. Πάμε για την βοήθεια. Ακούστε, η βοήθεια κατά την άποψή μου σωστά στάλθηκε. Θα μου λένε ορισμένοι, εγώ ακούω όλες τις απόψεις, ότι είμαστε στην ουσία σχεδόν σε εμπόλεμη κατάσταση και πάμε και τις βοηθάμε. Εγώ πιστεύω ότι δεν βοηθάμε το τουρκικό κράτος. Βοηθάμε τους Τούρκους πολίτες, βοηθάμε την Ελλάδα στην ουσία. Καταρχάς, οι πολίτες που κατοικούν σε αυτές τις περιοχές είναι, στην πλειονότητά τους είναι Κούρδοι και Άραβες. Ελάχιστοι Τούρκοι υπάρχουν και Τουρκομάνοι. Στην πλειονότητά τους είναι Νομή, Αντίαμαν, Μαλάτιας, Διαρμπακύρ και στο Μαράς, Ελμπιστάν και Παζαρτζίκ που είναι 2 επαρχίες και αυτοί είναι Κούρδοι Αλεβίτες σε αυτές τις 2. Στο Αντέπ, ακόμα και στην Αντιόχεια, στο Χατάι, και εκεί είναι 10% του πληθυσμού είναι Κούρδοι, οι υπόλοιποι είναι Άραβες Αλαουίτες. Άρα δεν έχει σημασία, ό,τι και να ήταν, η Ελλάδα σωστά έστειλε, κατά την άποψή μου. Και να σας εξηγήσω γιατί. Διάβασα πριν από λίγο ένα στιγμιότυπο, ένας Τούρκος έβαλε ένα βιντεάκι με τους Έλληνες διασώστες που διέσωσαν μια κοπελίτσα, νομίζω. Και μπήκα από κάτω, διάβασα περίπου 200 σχόλια. Πολλοί Τούρκοι είπανε, μου έπιασαν τα κλάματα. Εμείς τους λέμε ότι θα πάμε ένα βράδυ και τελικά αυτοί έρχονται εδώ και μας σώζουν τις ζωές. Τι θέλω να πω. Εντάξει, αφελείς δεν είμαστε, το τουρκικό κράτος δεν αλλάζει, αλλά εάν κατορθώσουμε με αυτήν τη διαδικασία, καταρχάς να κάνουμε και την ανθρωπιστική μας υποχρέωση. Εάν κατορθώσουμε να αλλάξουμε και σε μερικές εκατοντάδες χιλιάδες ή και εκατομμύρια την άποψη που τους έβαλε στο μυαλό τους η προπαγάνδα του Ερντογάν, είναι ένα τεράστιο κέρδος. Γιατί το παραβλέπουμε αυτό? Συγγνώμη δηλαδή. Γιατί το παραβλέπουμε αυτό? Μπείτε και διαβάστε. Ψάξτε στο Twitter και διαβάστε από κάτω τα σχόλια. 95-99% είναι υπέρ της Ελλάδας. Λίγο είναι. Μα ζούμε τον πόλεμο της πληροφορίας, τον πόλεμο της επιρροής του εγκεφάλου. Γιατί λοιπόν σκεφτόμαστε έτσι? Γιατί κακό γίνεται? Είπα ότι η Τουρκία δεν αλλάζει. Την ίδια στιγμή σας το λέω. Διότι απέρριψαν
την πρόταση της Κυπριακής Δημοκρατίας να πάει ένα συνεργείο να σώσει ψυχές, ανθρώπινες ψυχές. Αυτή είναι το τουρκικό κράτος όμως. Μπήκα από κάτω όμως και σε αυτά, είδα και εκεί τι λένε οι Τούρκοι. Βρίζουν την κυβέρνηση που δεν άφησε τους Έλληνες της Κύπρου να πάνε να βοηθήσουν. Αυτά δεν είναι κέρδη πολιτικά? Πέρα από το ανθρωπιστικό καθήκον που είπαμε ότι κάνουμε. Πάμε τώρα στα άλλα, στα πιο δυνατά. Λοιπόν, ακούστε τι προπαγάνδα κάνουν. Έκανα και εγώ τις επαφές μου, μίλησα με τους ανθρώπους εκεί. Λέει ότι οι ερντογανικοί λένε ακριβώς τα ίδια πράγματα όλοι. Ήταν θέλημα του Αλλάχ. Και μη στεναχωριέστε, ο αρχηγός μας θα τα λύσει όλα. Δεν μπορούμε να φέρουμε, λέει, πίσω τις ψυχές, αλλά όσοι έζησαν, τα προβλήματα όσων έζησαν θα τα λύσει ο αρχηγός. Αυτά λοιπόν το είδα, μου το είπαν άνθρωποι που κατοικούν εκεί. Έκαναν μια έρευνα. Μπήκα και είδα στο διαδίκτυο. Ακριβώς η ίδια προπαγάνδα. Ένας βουλευτής, ο Μετινέρ, λέει για το Αντίαμαν, κουρδικός νομός, μη στεναχωριέστε, ο αρχηγός μας θα τα λύσει όλα. Δεν μπορούμε να φέρουμε πίσω τις ψυχές, αλλά ο αρχηγός μας θα τα λύσει όλα. Ο Ερντογάν έφαγε τόσο βρυσίδι και αναγκάστηκε να το σβήσει. Έκοψαν φυσικά την τέτοια, την κυκλοφορούν εδώ και εκεί. Άρα η προπαγάνδα τώρα του Ερντογάν συνεχίζεται. Μπήκα και σε μια ανάρτηση που έκανε ο ίδιος ο Ερντογάν. Είπε 7 μέρες έκτακτης ανάγκης κτλ. Εκεί λοιπόν, παρότι είναι ελεγχόμενα τα πράγματα, βλέπω ότι υπάρχουν και άνθρωποι που τον υπερασπίζονται, υπάρχουν όμως πολλοί που βάζουν δηλώσεις ανθρώπων που έχασαν τα παιδιά τους από κάτω και του ταχώνουν φυσικά για την απουσία του κράτους. Επίσης, είπαμε, δεν αλλάζει ο Ερντογάν. Πήρε τηλέφωνο τους δημάρχους που έχουν εκλεγεί μόνο από το κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, το δικό του κόμμα δηλαδή. Και δεν πήρε τους δημάρχους που έχουν εκλεγεί από άλλα κόμματα, γιατί τους θεωρεί εχθρούς. Που οι άνθρωποι προσπαθούν να σώσουν. Τι άλλο λοιπόν έχουμε να πούμε? Είδα σε αυτήν την ανάρτηση που έχει το ελληνικό συνεργείο, η Fener News, που είναι μια σελίδα της Fenerbahçe, ήταν των επαδών της, δεν ξέρω, πάντως λέει, αυτοί λένε θα πάμε μια νύχτα, εμείς το απορρίπτουμε αυτό, εμείς είμαστε με την Ελλάδα, είμαστε με τους Έλληνες. Προσέξτε, μια ομάδα ποδοσφαιρική, η Fenerbahçe, είναι μία από τις 3 μεγάλες ομάδες της Τουρκίας, ενώ της Κωνσταντινούπολης. Είναι η Μπεσίκτας, η Γαλατάσαράι και η Fenerbahçe. Η πιο μεγάλη για μένα είναι η Τραμπζονσπορ, τις τραπεζούντες, αλλά εκτός κυκλώματος, αν δεν υπήρχαν τα κυκλώματα, θα έπαιρνε συνέχεια πρωτάθλημα. Αυτό είναι άλλο θέμα όμως. Και βλέπουμε μια ομάδα να παίρνει τέτοια θέση. Και ξέρουμε πόσο επηρεάζουν τον κόσμο οι ομάδες σε σχέση με τη βοήθεια που στείλαμε. Επαναλαμβάνω, δεκτές οι απόψεις ολονών, όμως επειδή μπήκα και διάβασα χιλιάδες μηνύματα, είμαι υποχρεωμένος να σας μεταφέρω τις εντυπώσεις από αυτά τα μηνύματα για το σεισμό. Τώρα, είναι νωρίς να κάνουμε. Διάβασα, ορισμένους έκαναν αναλύσεις για το πώς θα επηρεάσει ο σεισμός τις πολιτικές εξελίξεις στην Τουρκία. Είναι νωρίς νομίζω. Κατά την άποψή μου, μια πρωτόλια ανάλυση να κάνουμε. Ο Ερντογάν δεν θα μπορέσει να γυρίσει το παιχνίδι, δηλαδή έχουμε περίπου 9 εκατομμύρια ανθρώπους, 8-9 εκατομμύρια ανθρώπους που επηρεάζονται. Η εκτίμηση για τους νεκρούς είναι από 40 έως 90.000. Γιατί είδα κάποιος έκανε μια στατιστική από τους συγγενείς αγνοουμένων στο Twitter, που λένε εγώ έχω 2-3, είπε σε κάθε νομό τους περισσότερους νεκρούς θα έχει ο νομός της Αντιόχειας, του Χατάη. Αντιόχεια και Αλεξανδρέτα, έτσι. Αυτός περίπου τους οπολογίζει γύρω στους 40-45.000, η Αϊσέ Χιούρ, μια δημοσιογράφος, λέει περίπου 90. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα μπορέσει εύκολα, όσο και να λέει τον Αλλάχ και αυτές τις δυσιδαιμονίες και όλα αυτά και δεν φταίνε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Θεωρώ ότι 9 εκατομμύρια άνθρωποι θα επηρεαστούν από αυτή την ιστορία. Όσα λεφτά και να δώσουν διάφοροι μουσουλμάνοι ή τα ιδρύματα και τα βακούφια, δεν θα προλάβουν μέχρι τις εκλογές 24 Μαΐου, 14 πόσο είναι τώρα, το έχω μπερδέψει,
να επηρεάσουν την κατάσταση, εκτός και αν ο Ερντογάν μεταθέσει, επικαλεστεί μια μείζωνα έκτακτη κατάσταση που έχει προκύψει και μεταθέσει τις εκλογές. Αλλά και αυτό να γίνει, το να ξαναχτίσεις χιλιάδες σπίτια και πολυκατοικίες θα χρειαστούν χρόνια για να ξαναμπούν οι άνθρωποι όσοι επιβίωσαν και εν πάση περιπτώσει πολιτικά ακόμα είναι ασαφές, αλλά είναι πιθανόν να λειτουργήσει εις βάρος του Ερντογάν ο σεισμός, αν γίνουν εκλογές τώρα. Επίσης κατηγορείται γιατί έχει αποκλείσει, ενώ όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης δέχτηκαν να βάλουν τους μηχανισμούς τους και να βοηθήσουν, συνεργαζόμενοι με τις κρατικές υπηρεσίες. Τους απέκλεισε. Και αυτά μετρούν στον κόσμο. Σου λέει τώρα όσο ό,τι αφορά την οικονομία, λένε ότι οι ζημιές ξεπερνούν τα 50 δισεκατομμύρια δολάρια. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Είναι όσο βοήθεια και να πάρει από οπουδήποτε, αυτό θα λειτουργήσει επιβραδυντικά στην τουρκική οικονομία. Θα δούμε, αλλά η εκτίμηση είναι αυτή. Είναι μια ζημιά 50 δισεκατομμυρίων. Όσον αφορά την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας και την επιθετικότητά της εναντίον της Κύπρου και της Ελλάδας, οι βασικοί στόχοι της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής δεν θα αλλάξουν, αλλά είναι προφανές ότι θα αλλάξει, αν θέλετε, η δυναμικότητα με την οποία τις υποστηρίζει αυτούς τους στόχους αυτό το διάστημα. Θεωρείται αδιανόητο φυσικά να περιμένουμε τώρα, ενώ είναι όλη αυτή η κατάσταση έτσι, να κάνει μια επίθεση εναντίον της Ελλάδας. Αυτό το σενάριο το βγάζουμε. Πάντα φυσικά εμείς έχουμε ετοιμότητα, αλλά το βγάζουμε από τη μέση. Αυτό είναι ένα πρωτόλιο σχόλιο, θέλει δουλειά, πρέπει να διαβάσουμε, να μπούμε μέσα σε λογαριασμούς τουρκικούς, να δούμε τι λένε, πώς σκέφτονται, τι κάνουν και μετά θα κάνουμε, μέχρι τέλος της εβδομάδας θα κάνουμε μια ανάλυση πιο εμπεριστατωμένη για το θέμα. Και πριν αλλάξουμε θέμα και πάμε στο επόμενο θέμα που είναι πολύ σοβαρό, να πούμε ότι οι περιοχές που επλήγησαν στη Συρία είναι κυρίως το Αφρίν. Το Αφρίν, όπου η Τουρκία κάνει εθνοκάθαρση, έχει εγκαταστήσει σε αυτή την περιοχή που μέχρι πριν την εισβολή της Τουρκίας με την επιχείρηση Κλάδο Ελέας κατοικούνταν κατά 95% από Κούρδους, μη επίγειος παράδεισος, εκατοντάδες χιλιάδες δένδρα, ελαιόδενδρα, τα έκοψαν τα περισσότερα, εκδίωξαν τους ανθρώπους, έφεραν τρομοκράτες τζιχαντιστές με τις οικογένειές τους και στρατός κατοχής της Τουρκίας. Σε αυτές τις περιοχές έγινε ο σεισμός και καταστράφηκαν τα πάντα, γιατί ξέρετε εκεί οι όροι δόμησης είναι αφήστε. Τώρα λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Κάποιος μου έστειλε ένα χάρτη, υπάρχουν πτήσεις που πηγαίνουν βοήθεια στην Τουρκία και καμία πτήση στη Συρία. Και να πάνε στη Συρία πτήσεις, δεν μπορεί η Συρία, το κράτος της Συρίας να επέμβει σε αυτούς τους ανθρώπους, τους δυστυχισμένους. Για να δείτε πόση δυστυχία φέρνει η πολιτική αυτή, η επεκτατική πολιτική της Τουρκίας. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, είδα ότι κάποιοι Έλληνες πολιτικοί αρχίζουν και μιλάνε για τη Συρία. Ναι, πρέπει να σταθούμε στο πλευρό της Συρίας, στην άκρη τα πολιτικά όταν πρόκειται για ανθρωπιστικά ζητήματα. Στην άκρη. Όπως τα κάναμε στην Τουρκία, τα κάναμε και στη Συρία. Στην άκρη τα πολιτικά, η ανθρωπιστική μας, το ανθρωπιστικό μας καθήκον να το κάνουμε και στη Συρία όπως το κάναμε και στην Τουρκία. Να πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Μεγάλη αποκάλυψη. Μεγάλη αποκάλυψη, για άλλη μια φορά αποκαλύπτεται και το πραγματικό πρόσωπο της Τουρκίας. Λοιπόν, ο Μουράτ Καραγελάν γνωρίζετε ποιος είναι. Έχουμε εκδώσει το βιβλίο του εδώ, η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν. Το μεταφράσαμε εδώ κάποιοι φίλοι και εγώ ένα μεγάλο μέρος το μετέφρασα εγώ. Ένα καταπληκτικό βιβλίο, το οποίο ασχολούμαι με το κουρδικό από το 1991, θα έλεγα σε καθημερινή βάση, σε επαγγελματική βάση. Όσες γνώσεις είχα για το κουρδικό όλα αυτά τα χρόνια, τη συμπλήρωσα σε ποσοστό 30-40% μεταφράζοντας και κάνοντας επιμέλεια σε αυτό το βιβλίο. Μπαίνει βαθιά στα ζητήματα, στις πτυχές του κουρδικού, και τις ιστορικές και τις πολιτικές και τις θεολογικές, και αυτό το βιβλίο το έγραψαν, είναι συλλογικό έργο και διανοούμενοι του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του ΠΚΚ, σύντροφοι του Καραγελάν. Ο Καραγελάν το έγραψε τελικώς, το μετέφρασα με την άδειά του
Είναι ο στρατιωτικός ηγέτης αυτή τη στιγμή του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος και μίλησε πριν από λίγες μέρες στην εφημερίδα στην τηλεόραση Sterk. Είναι ένα κανάλι το οποίο φύλλα προσκύμενο στο κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Και τι αποκάλυψε. Εδώ βλέπω ότι υπάρχει ένα δημοσίευμα σε μια αγγλόφωνη εφημερίδα. Τι αποκάλυψε? Ότι το 2013 η Τουρκία είχε δεχθεί στην Άγκυρα και είχαν για μήνες συνομιλίες με την Δημοκρατική Ένωση του Κουρδιστάν, το PYD, και τις Μονάδες Προστασίας του Λαού, το YPG, και ζητούσαν από την ηγεσία του κουρδικού κινήματος στην Συρία, ζητούσαν να συνεργαστούν σε πολιτικό και στρατιωτικό επίπεδο, να στραφούν εναντίον του Άσαντ και θα τους έδιναν ό,τι ανταλλάγματα ήθελαν. Το τουρκικό κράτος. Τότε η κουρδική ηγεσία συσκέφτηκε, μας λέει ο Καραγιλάν, και αποφάσισαν οι άνθρωποι ότι δεν είχαν κανέναν λόγο να στραφούν εναντίον της νόμιμης κυβέρνησης της Συρίας. Αυτοί στράφηκαν εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Ποτέ δεν στράφηκαν, εννοώ το YPG, ποτέ δεν στράφηκε εναντίον του στρατού της Συρίας και της νόμιμης κυβέρνησης της Συρίας, παρότι μπορεί να είχαν μερικές φορές κάποιες συγκρούσεις, αλλά αυτές ήταν σποραδικές και εντάσεις πιο πολύ, και όχι, δεν στράφηκαν ποτέ ως αποτέλεσμα πολιτικής εναντίον του καθεστώτος Άσαντ. Είχαν πάντα διάβλους επικοινωνίας, έχουν και τώρα, και όταν το αρνήθηκαν, από εκεί και μετά το τουρκικό κράτος εναγκαλίστηκε το Ισλαμικό κράτος, και εκεί που ήταν εδώ είναι η υποκρισία, εκεί που ήταν συνομιλητές της Τουρκίας, στην Άγκυρα παρακαλώ, η Τουρκία όταν δεν δέχθηκαν την πρότασή τους ανακήρυξε σε τρομοκράτες. Δηλαδή, ο Γκιουλέν συγκυβερνούσε με τον Ερντογάν χρόνια. Μόλις συγκρούστηκαν για θέματα της διανομής της εξουσίας, τον χαρακτήρισε τρομοκράτη και κατηγορεί γι' αυτό τις ΗΠΑ που τον φιλοξενούν εκεί. Μόλις οι Κούρδοι δεν έκαναν τα χατήρια του Ερντογάν, τους χαρακτήρισε τρομοκράτες και κατηγορεί τους Αμερικανούς που συνεργάζονται με τους Κούρδους. Μα οι Αμερικανοί συνεργάστηκαν με τους Κούρδους εξ ανάγκης. Δεν ήταν ένας ευρύτερος γεωπολιτικός σχεδιασμός των Αμερικανών. Συνεργάστηκαν με τους Κούρδους για να αντιμετωπίσουν το Ισλαμικό κράτος, που ήταν μια παγκόσμιας διάστασης απειλή ασφάλειας για όλο τον κόσμο. Απειλούσε την ασφάλεια όλο τον κόσμο. Και οι μόνοι που μπορούσαν να πολεμήσουν τους τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους ήταν οι Κούρδοι, γι' αυτό συνεργάστηκαν οι Αμερικανοί. Και από εκείνη τη στιγμή και μετά έγινε το βασικό πρόβλημα της Τουρκίας με την Αμερική, γιατί συνεργάζεσαι με τους Κούρδους. Μα εσύ πήγες να συνεργαστείς μαζί τους. Και όταν δεν δέχτηκαν την πρότασή σου, τους έκανες τρομοκράτες. Μετά οι Αμερικανοί συνεργάστηκαν με τους Κούρδους, όπως θα συνεργαζόντουσαν και εσύ, και τώρα κατηγορεί τους Κούρδους για τρομοκράτες και τις ΗΠΑ ότι υποστηρίζουν την τρομοκρατία. Εσείς βγάλετε συμπέρασμα. Θα μου πείτε, όλες οι μεγάλες χώρες αυτό κάνουν, όταν δεν τους βολεύει κάτι, το χαρακτηρίζουν τρομοκράτες και τελειώσαμε. Λοιπόν, αυτό σημαντική ήταν η δήλωση Καραγιλάν, αλλά και το γεγονός ότι την πήραν ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αγγλόφωνα, και την έκαναν παγκόσμια είδηση, είναι σημαντικό. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ξέρετε, ο Μάριος Ευρυβιάδης είναι ένας ακαδημαϊκός δάσκαλος, δίδαξε για χρόνια στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, υπήρξε ακόλουθος τύπου της πρεσβείας της, όταν σπούδασε στην Αμερική, της πρεσβείας της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ουάσιγκτον. Νομίζω ότι δίδαξε και στο Χάρβαρντ, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, έγραψε ένα καταπληκτικό άρθρο για το φυσικό αέριο. Δεν έχουμε τώρα χρόνο να το διαβάσουμε ολόκληρο. Αξίζει τον κόπο να το διαβάσουμε, αλλά μας λέει ο Μάριος, θα το διαβάσουμε αύριο, γιατί μετά θέλω να διαβάσουμε κάτι σημαντικό του Γιανναρά. Μας λέει λοιπόν πόσο σημαντικό για την Κυπριακή Δημοκρατία είναι να έρθει το φυσικό αέριο το δικό της
φυσικό αέριο, από το τεμάχιο Αφροδίτη, από το τεμάχιο 12 το κοίτασμα Αφροδίτη μάλλον, εκεί που είναι η Σευρών αυτός ο γίγαντας, ο ενεργειακός, ο αμερικανικός, να έρθει το φυσικό αέριο στην Κυπριακή Δημοκρατία, να έχει η Κυπριακή Δημοκρατία δικό της φυσικό αέριο, που αυτό θα αυξήσει την ανταγωνιστικότητα της κυπριακής οικονομίας σε όλους τους τομείς, και αυτό θα αποτελέσει και θα δημιουργήσει μια τέτοια δυναμική που θα παρασύρει και τους Τουρκοκύπριους να έρθουν κάτω ή να συνεργαστούν με την Κυπριακή Δημοκρατία, να στρέψουν ακόμα και την πλάτη τους στην Τουρκία, που τώρα θα έχει και οικονομικό πρόβλημα και δεν θα μπορεί να το στηρίξει. Ένα σημαντικό άρθρο, θα το διαβάσουμε αύριο. Να πάμε όμως τώρα στο θέμα με τον κύριο Γιανναρά, γιατί εδώ αφορά τον ελληνισμό ολόκληρο. Λοιπόν, αυτά με τον Μάριο Ευρεβιάδη, θα δούμε αύριο, είπαμε, το κρατάμε εδώ στην Κάβα. Σε δρόμο χωρίς επιστροφή η Ελλάδα. Χρήστος Γιανναράς. Αν υπάρχει ένα ακαταμάχητο τεκμήριο της παρακμής μας των σημερινών Ελλήνων, δεν είναι η ολοκληρωτική οικονομική χρεοκοπία του κομικού μας κρατηδίου, ούτε η ανίατη μικροπρεπέστατη συμφεροντολαγνία όσων διαχειρίζονται την εξουσία και όσων την διεκδικούν. Δεν είναι η κατακόρυφη πτώση επίπεδου της κατακεφαλήν καλλιέργειας μέσα σε ελάχιστα χρόνια, ο εξωφρενικός πρωτογονισμός της δημόσιας πληροφόρησης και ψυχαγωγίας, η ανυποληψία του σχολείου, ο ηλικιώδης εκπεσμός των πανεπιστημίων. Δεν είναι ο αδίστακτος σε ανεσχυντία αμοραλισμός, η διαστροφή ως δικαίωμα, η αρνησιπατρία ως κορδακισμός, η ατιμία ως προϊόν. Ούτε είναι το ξέφρενο ξεπούλημα κάθε στοιχείο κοινωνικής περιουσίας, οδικών δικτύων, λιμανιών, αεροδρομίων, σιδηροδρόμων, ηλεκτροδότησης, τηλεπικοινωνιών, υποδομών τουρισμού. Δεν απομένει τίποτε από αυτά και από ανάλογα απειράριθμα τζιβαϊρικά πολύτιμα και πολυτίμητα. Το εφιαλτικότερο τεκμήριο παραίτησής μας των Ελλήνων από τη συμμετοχή στην ιστορία είναι ότι παρακάμψαμε απεγνωσμένες προειδοποιήσεις για τον επερχόμενο εφιάλτη του ιστορικού μας τέλους. Ποιος από τους επαγγελματίες της εξουσίας έδειξε ποτέ ότι γνωρίζει και παίρνει στα σοβαρά τις εκκλήσεις για πολιτική εντιμότητα, ανιδιοτέλεια και σοφροσύνη που κατέθεταν οι νέστορες του δημόσιου βίου, σύμβολα ελληνοπρέπειας και χαρισματικής ωριμότητας, ο Σεφέρης, ο Ελίτης, ο Πικιώνης, ο Θεοτοκάς, ο Λορεντζάτος, ο Τσαρούχης, ο Μάνος Χατζηδάκης και όσοι ανάλογοι. Δεν έχει ακουστεί ένας πολιτικός, ένας για δείγμα, να δείξει ότι τους πρόσεξε ή τουλάχιστον ότι έχει διαβάσει το μάλλον κορυφαίο της διαγνωστικής οξυδέρκειας που γνώρισε στις μέρες μας η ελληνική κοινωνία, τον Παναγιώτη Κονδύλη. Θα περίμενε κανείς όσοι φιλοδοξούν σήμερα να ασκήσουν πολιτική στην Ελλάδα να κυκλοφορούν έχοντας παραμάσχαλα τη θεωρία πολέμου του Κονδύλη και έχοντας αποστηθήσει τουλάχιστον το επίμετρο, γεωπολιτικές και στρατηγικές παράμετροι ενός ελληνοτουρκικού πολέμου. Το 1997 εκδεδομένο το βιβλίο και μέσα σε 15 μόλις χρόνια οι προβλέψεις του επαληθεύονται με απίστευτη ακρίβεια. Έγραφε: η Ευρωπαϊκή Ένωση και πάντως τα ισχυρότερα μέλη της, μη μπορώντας να δώσει στην Τουρκία όλα όσα επιθυμεί, θα επιδεώκει να την κατευνάσει με ελληνικά έξοδα, πιέζοντας δηλαδή την Ελλάδα να δεχθεί τις τουρκικές αξιώσεις στο Αιγαίο και στην Κύπρο. Θα δούμε μία ακόμη από τις τραγικές ηρωνίες τις οποίες τόσο συνηθίζει η ιστορία. Ενώ δηλαδή η Ελλάδα προσανατολίστηκε ψυχήτε και σώμα της στην Ευρώπη για να διασφαλιστεί από τον τουρκικό κίνδυνο, ακριβώς ο ευρωπαϊκός της προσανατολισμός θα μεταβληθεί σε όργανο de facto μετατροπή της σε δορυφόρο της Τουρκίας. Τα είπε αυτά ο Κονδύλης πριν από 10 πόσα χρόνια. Πρόγνωση πρώτη, επαληθευμένη εκπληκτικά, λέει ο Γιανναράς. Πάμε στη δεύτερη. Δεν αποκλείεται η ελληνική πλευρά να αρχίσει κάποτε να θεωρεί και η ίδια τις υποχωρήσεις έναντι της Τουρκίας ως αυτονόητο μέρος και καθήκον του εξωευρωπαϊσμού της, αφού μάλιστα οι πολιτισμένοι άνθρωποι που έχουν ξεπεράσει τους εθνικιστικούς αταβισμούς
δεν ξεκινούν πολέμους για κυριαρχικά δικαιώματα. Πρόγνωση δεύτερη, ψηλαφιτά επαληθευμένη. Τρίτο, πάλι ο Κονδύλης. Η ελληνική πλευρά πρέπει να κατανοήσει έμπρακτα ότι οι σύμμαχοι αξίζουν για σένα τόσο όσο αξίζεις εσύ για αυτούς. Καμιά συμμαχία και καμιά προστασία δεν κατασφαλίζει όποιον βρίσκεται μαζί της σε σχέση μονομερούς εξάρτησης. Τα δίκαια της Ελλάδας δεν εντυπωσιάζουν κανέναν. Όσο πίσω τους βρίσκεται ένας παρείας με διαρκώς απλωμένο το χέρι, κάποιος που ζει από δάνεια, επιδοτήσεις και προγράμματα στήριξης. Πιστοποίηση πρόγνωση τρίτη, ανατριχιαστικά ρεαλιστική, λέει ο Γιανναράς. Τέταρτον, σε ορισμένους κρίσιμους τομείς, όπως ο δημοσιογραφικός, το παιχνίδι ξέρουμε από τώρα ότι είναι χαμένο. Η Ελλάδα μεταβάλλεται σταθερά σε χώρα με περιορισμένα κυριαρχικά δικαιώματα, αποδεικνύοντας πόσο είναι πιθανό να μετατραπεί σε δορυφόρο της Τουρκίας ακριβώς μέσω του ευρωπαϊκού δρόμου. Στο βαθμό που η Ελλάδα θα καθίσταται ανεπαίσθητα γεωπολιτικός δορυφόρος της Τουρκίας, ο κίνδυνος πολέμου θα απομακρύνεται, οι ψευδαισθήσεις θα αυγατίζουν και η παράλυση θα γίνεται ακόμα ειδονικότερη εφόσον η υποχωρητικότητα θα αμείβεται με αμερικανικούς και ευρωπαϊκούς επένους που τους χρειάζεται κατεπηγόντως ο εξυγχρονιζόμενος Βαλκάνιος, αρκεί να χρηματοδοτείται ο παρασιτικός καταναλωτισμός. Πρόγνωση τέταρτη, επαληθευμένη χεροπιαστά. Πέμπτον, την κάμψη της ελληνικής αντίστασης κάτω από την πίεση του υπέρτερου τουρκικού δυναμικού, οι Έλληνες θα συνηθίσουν σιγά σιγά να την ονομάζουν πολιτισμένη συμπεριφορά, υπέρβαση του εθνικισμού, εξευρωπαϊσμό. Το σημερινό δίλημμα είναι αντικειμενικά τρομακτικό και ψυχολογικά αφόρητο. Η ειρήνη σημαίνει για την Ελλάδα δορυφοριοποίηση και ο πόλεμος σημαίνει συντριβή. Η υπέρβαση του διλήμματος αυτού απαιτεί την επιτέλεση Ηράκλειου άθλου, για τον οποίο η ελληνική κοινωνία έτσι όπως είναι δεν διαθέτει τα κότσια. Οι μετριότητες, υπομετριότητες και ανθυπομετριότητες που συναπαρτίζουν τον ελληνικό πολιτικό και παραπολιτικό κόσμο δεν έχουν το ανάστημα να θέσουν και να λύσουν ιστορικά προβλήματα τέτοιας έκτασης και τέτοιου βάθος. Βρισκόμαστε σε συλλογική αναζήτηση της ιστορικής ευθανασίας. Πέμπτη πρόγνωση αυτή και τελεσίγραφο. Τι λέει ο Γιανναράς? Τι μπορεί να προσφέρει οποιοσδήποτε δημόσιος λόγος όταν 15